Όπου να, όχι για συγγνώμη, δηλαδή, κάτι πρέπει να παραγγείλει. Κοινάω τώρα, δηλαδή. Είμαι να το συνεννοηθώ. You speak English. Όλες οι έντες θέλεις και πενικούλετσα. Makio, κάτσε να μην πεις ελληνικά. C'è poi, c'è da poi, c'è poi, io io, già che sei tu, anche io, Είναι χρήσιμο τώρα, θα το ισοπεδώσω τώρα, σε παρακαλώ. Φύγε καλέ λέτε. Φύγε, αλλά τι θα πάμε. Δείτε τώρα που μου λέτε, τι να κάνω με τον Τούρκο. Γιατί μου του πήρα ένα εισιτήριο για Μαδρίτη 2 ατόμων Δευτέρας για να πούμε όποτε μπορούμε μαζί. Αλλά αυτή εδώ είχε μία ιδέα, την άκουσα, ξέρω εγώ. Είπε, αυτό δεν μπορώ, μην το δώσω ξέρω Σπύρι, να το φέρει μια κοπέλα και βρήκαμε μια γνωστή που είναι κοπελάρα, ναι. Και είναι μια κοπέλα τώρα που θα του δώσει τι χώρες αρέσει τα παιδιά. Βλέπεις, αρέσει τους άντρες, αλλά αυτός δεν είχε γενέθλια στην καρδίνα του, τι να κάνω. Εντάξει, κοπελεγέ, θα το δώσω αυτό το κοπελάρα. Καλή είναι, ναι, ωραία. Έχετε το φοβορήσει, Αγάπη μου, εγώ είπε καλά πέρασες εκεί. Δεν είχα ψηλά για 10.000 στο Λοιπόν, Θοδωρή, σήμερα μια και δεν έχεις συνέχεια, έχουμε να σου κάνω ένα δώρο. Αγάπη μου, χρόνια πολλά, σου παρουσιάζω τη Μιρέλα. Έλα Μιρέλα. Το δώρο σου, χρόνια πολλά. Σ' άρεσε. Όχι, να σου πει, αφήσεις το δώρο σου, αυτό το δώρο σου άρεσε. Για κάτσε, το είναι εδώ το δώρο σου. Το εισιτήριο του φόβου. Σε παρακαλώ, Μιρέλα, πήγαινε. Έλα, το πρώτο. Μα μωρό μου, πώς είναι. Πώς και ξέρεις εγώ αυτό το γιατί είναι το δώρο, είναι πολύ ωραίο, είναι ψάριο μόνο. Να στις λεπτομέρειες, μην του τα λες. ψάριο μόνο φάω, εδώ έχω κλείτημα. Τι ώρα γεύσουμε. Πότε έχεις ξαναφάει σε ψάριο μόνο, που έχεις φάει και τις πουρα ή το παρακολουθείς. Να και δεν είναι τρί. Το σούσι είναι άλλη περίπτωση. Άσε τώρα που ψάρι, το λένε σούσι, τους και το ψάρι είναι ψάρι αδελφή μου. Άμα και τα ψάρια δεν φες τα βάζεις. Και τα ψάρια νομίζω ότι δεν παίρνουν. Πάει αγάπη μου αυτό, πάει. Και εσύ το δεχτεί. Όχι δεν τρώω. Ξέρεις τώρα στο βυθό τι θα γίνει. Περνάω Καρχαρίας, περνάει και ο Σιμίας. Γεια σου σούσι, τι κάνεις σούσι, και ένα γρήγορο σούσι. Τι μου στείλω, τι πάει, σταμάτα. Να πάω το πιστό ψάρι. Δεν μπορώ να καταλάβω, δηλαδή. Σωμί γιατί ανέφερε. Α, Σάρα δεν σου είπα. Τελικά η Τίνα είναι ενομοίωμα, Ένα ενομοίωμα του τόσο λες να κτηνίδι. Έλα, αλήθεια. Τόσο. Είναι μεταξύ του, είναι το λέω ότι παρά έχει το αντεμικό. Είναι εγωπήτριο. Άκουσα σε εγωπήτριο και ενθουσιάστα. Κάτσε ρε, σου ότι το εγωπήτριο δεν είχε μια σχέση με ενομοίωμα. Έχει, γιατί να σου πω. Οπότε, αυτό το ενομοίωμα είναι σαν, να σου πω τώρα, τεράστιο. Και όμως είναι έτσι μεγάλο, φαίνεται, πιέζει το τέτοιο. Και το κουσκόνι. Φέρε ένα στυλό και να φτάνω να στο νησί. Θα μας τα ζωγραφίσεις τώρα κιόλας. Εντάξει, η κοπέλα τόσο αναλυτικά, φελκάρισα. Φέρε να σου δείξω και σε μια ώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Εδώ, τι γράφει. Εντάξει. Εδώ είναι ο Βίκες, εδώ είναι η Σάλπικε. Κάτσε που έβαλες. Πού να την βάλω τη μήτρα, εδώ την έβαλα. Από πάνω είναι η Σάλπικε. Τώρα πάνω κάτω δεν τα χαλάσω, δεν τα βρω. Λοιπόν, εδώ είναι η Σάλπικε. Το ενομοίωμα είναι ένα πράγμα, μια κουμούτσα αυτόση. Και το ενδομήτριο είναι εδώ, οπότε έτσι όπως είναι το ενομοίωμα τέντα, πιέζει το ενδομήτριο και το πειράζει. Κάτσε Δημήτρα, το ενδομήτριο το βρήκε στον υπέρηχο ή με το χέρι. Το ενδομήτριο το έφτιασε με το χέρι, αλλά το ψηλάφισε. Το ψηλάφισε, ναι. Λοιπόν, παιδιά, και τώρα θα σας πω πώς έκανε κολονοσκόπηση ο φίλος μου ο Μάκης. Λοιπόν, εδώ είναι ο κόλος του Μάκη. Εντάξει, ο γιατρός φοράει τα γάντια του. Ο ένας πρόκειται σε μοροίδες. Σταμάτα καλέ, τρώμε καλέ, δεν τρέχει. Κομμές τόσο, δεν μπορώ άλλο. Θα μου πει η Κασαρέλη, τι μουσική είναι αυτή. Πραγματικά παιδιά, οι Κινέζοι είναι πολύ ξενέρωτοι.
Τι είναι αυτό? Πραγματικά δεν ξέρω. Δεν έχουν τίποτα, ένα χάλια μουσική, τι πιο να σε ανεβάσει, τι είναι αυτό? Αυτά είναι δύσκολη Κινέζοι, λέτε. Μπορώ καταλάβω. Άλλο ξενέρω την Ευρώπη, άλλο σαν πunk. Δεν υπήρχαν αντίστοιχα σουξέ τα οποία να έρθουν στην Ελλάδα εκείνη την εποχή του μάθημα του το πράγμα. Τώρα που το λες. Βεβαίως. Έχει σχέση Θυμάσαι με ένα όνομα και το όχι, δεν θυμάμαι με το τεκμηριώσω. Ο Μάο Τσεντούνγκ ήταν επαναστάτης. Εμείς τότε που είχαμε επανάσταση είχαμε ένα κάρο ξεσηκωτικά χάη τραγούδια. Θυμάσαι, είχαμε το στάρματα μπρος στον αγώνα. Τα μαύρα τα κοράκια με τα γαμψά τα νύχια. Όταν βάζεις τον νόμο του με το Σωτήρι το Πέτρο είχαμε πει πράγματα. Τι έχουμε, τι κάνουμε. Έχουν ένα τσιτσιριπιτσιτσόντ. Να σας πω, θυμήθηκα ένα τραγούδι κινέζικο, το οποίο είναι το στίγμα της κινέζικης, ας πούμε, φιλοσοφίας, να σας το πω. Ισκοφ τσιριταφ τσιρολίνα, κλικλάκ, τσιριταφ φρουφρου, αυσούγκα, αυσούγκα, αυσούγκα.